γιατί κάνετε πως είστε, επειδή είστε πάρα πολύ καλά. Μαζί με μένα. Στέφανο. Λοιπόν μπαίνω. Περίμενε ένα. Σε περιμένω. Άντι. Τι παίχνει να βάλω. Εγώ Πάρα πολύ όχι. Δεν ξέρεις. μπαίνω. Παιδιά, μπείτε στο κλαμπ μας όλοι. Το εγώ είμαι ο Στο 100 νουλ Steve. Ναι, εγώ τα έχω γράψει. Μπαίνω. Τέλος πάντων. Πάμε ready. Θα βάλω το legendary. Πάμε! Στόχος μου σήμερα είναι να πάρουμε τον grow. Πάρε. Να πάρω τον grow. Πώς θα τον πάρεις. Από τον έχω 1500. Το έχω στείλει σήμερα είναι ένας κασονής. Να Γιατί σπάσουμε το ρεκόρ. Το ρεκόρ μου. Που δεν το έχω φτάσει ποτέ. Με την άχρηστη. πριν παίζαμε ένα multi κολομπόρι. Ναι, εντάξει, δεν χρειάζεται να τα λες πιο πέρα. Και ναι, πέθανε. Όχι καλέ ζω, ιδέα σου, δεν με βλέπεις τώρα. Δεν παίρνω και το μικρό. Συγγνώμη, τώρα αυτός θέλει τον φάω. Συγγνώμη κιόλας. Ελέντε. Άιτα. Ω, τον φάγαμε, ωραία, πάμε. Ο Κρόου γεννήθηκε. Ναι. Μην πεθάνεις ρε. Ο Κρόου έχει πολύ λίγη ζωή, σε παρακαλώ μην πας πολύ κοντά. Καλά δικό μου το αυτό. Ναι, εγώ σε προειδοποιώ για να ξέρεις. Δεν κάνεις καμιά κουράδα και γίνει. Μια κουράδα γιατί έρχεται η Σέλη. Θα σε συνανάψει. Περίμενε. Κάτσε να δω λίγο κοντά της να της ρίξω τη σούπερ μου. Όχι, Για αστόξα. κάντε subscribe στο channel μου το raccoongaming.gr ένα. Like σε κατάφερες. Λάζαρα. Γεια σας. Σίλα. Βαρά, σε παρακαλώ. Κατά σας. Πάρε λίγο να δω. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε, σταμάτα. Νομαλίες. Έλα, σταμάτα ρε, please. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε τώρα, εγώ έφτιαξα έτσι το προφίλ του Σάρκη, δεν το έχει φτιάξει ο ίδιος, εγώ το έφτιαξα. Ναι, είναι αναγκαίο τώρα να... Γιατί κάποιος έχει ονομάσει το ζωντό μας στο προφίλ. Φαντάσου, πόσο καλό σίγουρα παίκτης είναι με Colt. Φαντάσου. Α, καλά, μπρο. Λοιπόν, θα σας βοηθήσω πολύ που δεν έχω τον κάδο. Ναι, τι θα κάνει τον κάτι, εδώ και το σκότσες κιόλας, αλλά ναι. Εντάξει. Ταραραραρα, φίλε. Πάμε ρε. Μου αρέσει να βάζω pins, παιδιά. Γιατί ξέρεις πλάκα, αυτό έχει πιο πολύ πλάκα. Ναι, για παιδιά που είστε σαν υλό. Πέσαμε. Είχαμε. Εντάξει. Πάμε να σκοτεινούμε σαν φορά. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, ο Σάρκος βυζίζει. Κυρίες και κύριοι, ένα μπράβο του. Εντάξει, ζω. Όχι. Έλα, βρισκόταν φέτον το βλαμμένο. Κάτσε, το βάζω εκεί πέρα στη γωνία. Έλα ρε κοντά, να τολμάς καλά. Φοβάται, κοίτα εδώ, φοβάται να έρθει. Και τρέχει εδώ, είναι χαζός. Αντί να έρθει να με σκοτώσει, τρέχει. Πεθάνει μόνος του, οκ.
Λέγε. Ρε! Κολορέα! Έτσι! Εντάξει, δεν θα τύχει. Εγώ από μύθικα έτυχα Brawler. Έτυχα το Epic Brawler. Τον έχω 1525 το κρό. Μωρέ, εντάξει. Στα 1900. Εντάξει. Καλά είμαι. Καλά είσαι, okay. Μπρο, θα θέλω να πάρω το Jimmy, αλλά... Εντάξει. Να σε ρωτήσω, αυτός ο Ρώσος τι είναι? Ρε, άστα, μην τον κάνεις skip, όπως κάνεις δεν θα τον κάνεις skip, γιατί εγώ με απλάς δεν. Μπορείς να μου πεις παρακαλώ ποιος είναι αυτός? Ρε, όπως να είναι μπαίνεις στο κλαμπ, οκ, έχουμε 36. Όχι, γιατί μιλούσες και λέω ποιος είναι. Παιδιά, μπείτε στο κλαμπ μας, όπως βλέπετε είναι το νουλ στη δικό μου. Αν θέλω κάνω και το σέριο, Που δεν πρόκειται να το κάνει, αλλά δεν το κάνω. Θα κάνω και το Ρώσο γιατί μιλάει πάρα πολύ. κάνε ρε. Εντάξει, εντάξει. Αλλά ο Μπουράς, ο Βλάκας, έχει πάρα πολλά κύκλα, 9.000. Ναι ρε, αλλά έχουν περισσότερα. Πολλά κύπελα έχει Να ρε. το χάνετε θα πείσεις στο Mythic. Τον έχω ρε το κάνω. Εντάξει. Και την ώρα τη μορφή της Τάρα. Η καλύτερη μορφή της Ντάρα. Πού έχεις βάλει με το μόμπις είναι εκεί στη μέση. Ρε παιδιά, θέλω να γυρίσουν τα boxes. Είναι άχρηστο τώρα το brawl σας, θα μπορώ πώς το παίζουμε. Δεν ξέρω, αλλά μη συνεχίσει. Α, καλά, τι έχω. Έλα μωρέ με τη βλάκια διαφήμιση σου. Ταραλά. Παραλίγο! Σκότωσέ τον! Εμένα τι. Κάνε τον να νιώσει πόνο. Αφού εσένα το κάνω. Ο bad boy θα τώρα πόσο δυνατό σήμερα. Δεν έχω. Είναι πιο δυνατός από σένα. Τι λες, εσύ μπορώ να σου πάθανες. Ναι ρε φίλε, που εσύ τι θα κάνεις, τι θα κάνεις. Τι εγώ δεν θα το κάνω. Α, τώρα πέθανες, τώρα θυμήθηκες να πεθάνεις. Για να δούμε. Εάν θα με κλείσει τον Dynamite και τον τελικό. Πέτρε το χέσο! Τον έγιζα. Πήγε η καρδιά μου στους χέσους. Μποϊ γάμος. Έφαγα τον ένα το χοντρό. Πάμε και τον επόμενο χοντρέλα που κάνει σήμερα στο μενού. Σταμάτα ρε. Που κάνει στο μενού σήμερα. Ένας Dynamite γεμιστός με στο βλάκι. Γεια σας φίλα. Περίμενε, έρχομαι. Γεια μου. Πάμε και δύο, εσύ την μία και εγώ την άλλη. Γεια σου φίλε. Διάλεξε, πέθανες. Αν πλέγγε ρε. Ρε φίλε. Εγώ χρειάζομαι να λέγα το κύπελο, οκ. Did someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Do it, bitch. Motherfucker. You
you and I were the best of... Για κάποιο λόγο άλλος τραγουδάει, αλλά δεν πειράζει. Δεν πες ούτε κάνετε μεταξύ. Τι κάνει? Κάνει ό,τι να είναι, γιατί ο χαρακτήρας μου κάνει ό,τι να είναι. Είναι τέλειος χαρακτήρας. Δεν κάνω. Εσύ ρε. Θα σε φάει με χρυσή. Ρε κόλλο. Χαρακτήρα. Ρε φίλε, ο Κολοφράνκ είναι πολύ αργό. Μη σε ξαναφάει γάμο. Εσύ ζεις τώρα. Έχεις βάλει το πιν του προ και τώρα τρέχεις. Τα ξαφύγει όλα με τη μία. Κοίτα. Ανώμαλες. I'm a pro. I'm a pro. You're what God. Oh, what God. How do you like that? La pixeling. La pixeling. What does this button do? Κοίτα αυτό το τέλειο βίντεο. Δεν το έχω ανεβάσει ακόμα. Ω, τι τέλειο βίντεο. Είναι φωτιά όλα το σπίτι του. Πολύ αληθινό φαίνεται. Ω, κολλά παιδιά. Λοιπόν, εμείς παιδιά τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Τα λέμε.